έπαιρνα εδώ από τους PC gamers και θέλω να σου πω κάτι για το PC. Λοιπόν, έκανα record, έπαιζα δηλαδή εκεί πέρα με το PC, το κομπιούτερ δηλαδή, και έκανα record με τους φίλους μου ό,τι έπαιζα. Αλλά εκείνη την ώρα μου είχε πάρει μία ώρα. Είπα καλύτερα να το κάνω χάσιμο ρε παιδιά, να κάνω λίγο παραπάνω βίντεο. Λοιπόν, έκανα 24 λεπτά βίντεο και όταν μετά πήγα να το κατεβάσω στο YouTube, περίμενα ο βλάκας μία ώρα και έλεγε ότι το βίντεο ήταν πάνω από 15 λεπτά, το ξέρω αυτό, ναι. Συγχωρείτε. Απλά θα σας πω σε αυτό το βίντεο ότι έκανα για να μην παραπονιέστε μόνο ότι έκανα PC και τέτοια παιχνίδια. Έκανα, αλλά δυστυχώς μου το κόψε. Οπότε θα αρχίσω από αύριο να το ξανακάνω. Λοιπόν, παιδιά, θα τα πούμε. PC Gamers, φιλάκια, παιδιά, να το ξέρετε. Αδεια.